Πριν 16 χρόνια εδώ στην περιοχή του Μακρύ Γυαλού, ως δήμαρχος του Μακρύ Γυαλού τότε, με μια δυνατή ομάδα που είχα δίπλα μου, όπως έχω σήμερα και στην Ιεράπετρα, αποφασίσαμε επιτέλους να δώσουμε λύση στη διαχείριση των λιμάτων στην περιοχή του Κουτσουρά, του Μακρύ Γυαλού και της Ανάληψης. Ένα μεγάλο έργο που αφορούσε το βιολογικό του Μακρύ Γυαλού. Πολλά χρόνια το συζητάγανε, αλλά ποτέ δεν είχε ξεκινήσει να υλοποιείται. Στην ουσία το ξεκινήσαμε από το μηδέν. Δεν είχαμε βρει τίποτα που να μπορούμε να προχωρήσουμε. Το λέω αυτό γιατί έπρεπε πρώτα απ' όλα να βρούμε χρηματοδότηση για τη μελέτη. Η μελέτη χρηματοδοτήθηκε από το πρόγραμμα Θησέας τότε και από ιδίους πόρους του Δήμου του Μακρύ Γυαλού. Παράλληλα θα έπρεπε να γίνει η διαδικασία της ανάθεσης, η συνεργασία με την Τεχνική Υπηρεσία Δήμων Κοινοτήτων του Νομού, γιατί οι υπηρεσίες του Δήμου του Μακρύ Γυαλού δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν σε μια τέτοια μεγάλη διαδικασία. Παρά τα αυτά όμως, σε συνεργασία, όπως είπαμε, την Τεχνική Υπηρεσία Δήμων Κοινοτήτων, καταφέραμε να δημοπρατήσουμε τη μελέτη του βιολογικού. Προέκυψαν προβλήματα στη διαδικασία της ανάθεσης. Τα ξεπεράσαμε όμως. Μαζί με τον δικηγόρο τότε, τον Αντώνη τον Βγότζα, καταφέραμε να αναθέσουμε σε ένα μελετικό γραφείο στην Αθήνα. Η μελέτη έγινε και προχωράει το έργο. Πώς προχωράει όμως? Γιατί για να προχωρήσει ένα έργο θα πρέπει ταυτόχρονα με την υλοποίηση της μελέτης να μπορείς να τρέχει τη χρηματοδότηση. Κάτι που δεν υπήρχε. Το 2014 λοιπόν που αναλάβαμε, ξεκινήσαμε πάλι από το μηδέν. Γιατί άλλαξε η διαδικασία έγκριση των περιβαλλοντικών όρων, θα έπρεπε ξανά να υπάρχει επιχειροποίηση της μελέτης και όλο αυτό μας πήγε πίσω 3,5 χρόνια. Όμως παρά τα αυτά καταφέραμε να έχουμε όριμη τη μελέτη, να βρούμε τη χρηματοδότηση από την Περιφέρεια Κρήτης, να δημοπρατήσουμε το έργο. Αυτή τη στιγμή υλοποιείται η πρώτη φάση του έργου που αφορά τα αποχετευτικά δίκτυα και την προηγούμενη εβδομάδα υπέγραψα και την ανάθεση της μελέτης σε συγκεκριμένο εργολάβο μετά από διαγωνισμό που έγινε για να μπορέσει να υλοποιηθεί και το εργοστάσιο επεξεργασίας των λιμάτων. Τα λέω όλα αυτά για να καταλάβει ο κόσμος ότι τα μεγάλα έργα θέλουν τον χρόνο τους για να υλοποιούνται. Δεν γίνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Χρειάζεται προσωπικό, χρειάζεται θέληση, χρειάζεται συνεχή επικοινωνία με όλες τις υπηρεσίες και με τα Υπουργεία για να μπορέσει να υλοποιήσει τέτοια μεγάλα έργα, όπως είναι το έργο της ίδρυυσης στην Ιεράπετρα, όπως είναι ο βιολογικός του Μακρύ Γυαλού, όπως είναι το παραλιακό μέτωπο και πολλά άλλα αναπτυξιακά έργα τα οποία έχει ανάγκη ο Δήμος Ιεράπετρας. Εμείς όμως δεν το βάλαμε ποτέ κάτω, πάντα προσπαθούμε, είμαστε στην πρώτη γραμμή, επιλέγω πάντα ανθρώπους δίπλα μου που έχουν τη δυνατότητα να στηρίξουν αυτό που κάνω και γι' αυτό βλέπετε ότι συνεχώς δημοπρατούμε έργα μεγάλα στην Ιεράπετρα και συνεχώς έρχονται νέες χρηματοδοτήσεις. Ένα μεγάλο ευχαριστώ λοιπόν σε όλους αυτούς που στηρίζουν τόσα χρόνια την προσπάθεια την οποία κάνω και για τον τότε Δήμο Μακρύ Γυαλού αλλά και σήμερα για άλλο το Δήμο της Ιεράπετρας.